Το σπίτι αυτό το πήραμε το 98. Ναι, αυτές είναι προσφυγικές εργατικές του Ταύρου, το οποίο είχαν παραχωρηθεί σε πολύκνεκνους ή πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία. Αυτό είναι. Εντάξει, στην αρχή επειδή ήταν και χαρά ότι αγοράσαμε το σπίτι μας, ό,τι και να ήτανε, δεν το πολύ ούτε το σκεφτόμασταν, ούτε και μας ένοιαζε. Είχαμε τη χαρά ότι έχουμε το σπίτι το δικό μας, ξέραμε ότι η πολυκατοικία είναι παλιά ούτως ή άλλως, αυτές είχαν γίνει περίπου το 67, αλλά οκ, την παλεύαμε. Τώρα νομίζω ότι και οι εποχές ήταν λίγο διαφορετικές και κουτσά στραβά την παλεύαμε. Όσο περνάγαν τα χρόνια τώρα άρχισαν να δημιουργούν αρκετά προβλήματα και να βγαίνουνε. Υγρασίες στα ταβάνια, κρύο πολύ. Ήταν δύσκολα. Από ένα σημείο και μετά σωθήκαμε μόνο με τις ηλεκτρικές κουβέρτες. Αλλιώς ήταν βρεγμένα τα σεντόνια. Ήταν οπά τα σεντόνια, τα σκεπάσματα. Λίγο με το κλιματιστικό, μέχρι να έρθει και αυτή η ακρίβεια και στην ενέργεια και αυτά που έγινε πλέον απαγορευτικό, γιατί ήταν και παλιά τα κλιματιστικά που είχαμε και καταναλώναν πάρα πολύ ρεύμα. Ήταν τρομερά ενεργοβόρα, οπότε τα περιορίσαμε και αυτά. Έτυχε να μετρήσουμε την κρεβατοκάμαρα χειμώνα και να έχει 10 βαθμούς η κρεβατοκάμαρα. Σήμερα που μιλάμε, απορώ πώς τη βγάζαμε τόσα χρόνια. Δηλαδή, πώς το παλεύαμε, αλλά λέγαμε, άντε, ένας χειμώνας είναι ακόμα, ένας χειμώνας είναι ακόμα, με αυτόν τον τρόπο. Το καλοκαίρι αντίστοιχα, η κρεβατοκάμαρα είχε 33 με 34 βαθμούς. Ήταν αδύνατο για εμάς να διαθέσουμε το όποιο ποσό για να φτιάξουμε το σπίτι και απλά κάναμε την κίνηση να μπούμε στο πρόγραμμα το εξοικονομώ. Έτσι, με νορμάλ, δηλαδή μία μόνωση από πάνω, είτε να μας γλιτώσει από τη ζέστη είτε από τα νερά, να γλιτώναμε την υγρασία. Να αλλάζαμε τα κουφώματα γιατί ήταν πολύ παλιά και υπήρχε τρομερό πρόβλημα, δηλαδή να καταλάβεις, κλειστά μπατζούρια, κλειστά παράθυρα και κουνιόντουσαν οι κουρτίνες. Κατορθώσαμε να μπουν τα κουφώματα αυτά που έπρεπε να μπουν με τη σωστή θερμοδιακοπή, η μόνωση επάνω να γίνει σωστή μόνωση, γιατί είμαστε και τελευταίο όροφο, είτε το χειμώνα πάγωνε, το καλοκαίρι έκαιγε το ταβάνι. Νομίζω αυτή τη στιγμή έχει έρθει σε ένα ανθρώπινα βιώσιμο επίπεδο το σπίτι μας. Ένας από τους λόγους που επιλέξαμε το συγκεκριμένο κτίριο, που είναι μια εργατική πολυκατοικία, είναι διότι ολόκληρη η περιοχή του Μοσχάτου Ταύρου έχει μεγάλο δυναμικό εξοικονόμησης από πολλές πανομοιότυπες εργατικές πολυκατοικίες. Συνεπώς, το συγκεκριμένο έργο θα αποτελέσει έναν πιλότο πάνω στον οποίο μπορεί να δουλέψει η πολιτεία με χρηματοδοτικά εργαλεία, οι πάροχοι ενέργειας, επενδυτές και να γίνει μια ολιστική προσέγγιση ενεργειακής αναβάθμισης ολόκληρης της γειτονιάς. Αυτό που ίσως πολλοί αγνοούμε είναι ότι τα κτίρια ευθύνονται για το 40 με 45% των εκπομπών ρήπων. Αυτό το κτίριο είναι πάρα πολύ σημαντικό και ερευνητικά για την κοινότητα των παθητικών κτιρίων, γιατί είναι το πρώτο παθητικό κτίριο Passive House Plus από ανακαίνιση στον κόσμο. Αυτό θα πει ότι είναι το πρώτο κτίριο από ανακαίνιση που παράγει παραπάνω ενέργεια από αυτή που καταναλώνει. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχουμε ρίξει τόσο πολύ την απέτηση και άρα με ένα πολύ μικρό σύστημα φωτοβολταϊκών μπορούμε να παράξουμε και να φορτίζαμε και ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Χρειαζόταν 4 τόνους πετρέλαιο για θέρμανση, που σε τότε νούμερα, άμα πούμε ότι ήταν 1 ευρώ, ήθελε 4.000 ευρώ το χρόνο για να θερμανθεί. Και το καλοκαίρι 500.000 ευρώ για την ψήξη με τα κλιματιστικά. Σήμερα και τα τελευταία 7 χρόνια που το μετράμε μήνα-μήνα τις καταναλώσεις του, αυτό το κτίριο χρειάζεται 100 ευρώ για θέρμανση και 50 ευρώ για ψήξη, τα οποία θα πληρώναμε αν δεν είχαμε φωτοβολταϊκά.
5 βασικές αρχές. Δηλαδή, αν πρέπει να ανακεφαλαίωσω, θα έλεγα μόνωση, κουφώματα, αεροστεγανότητα, θερμογέφυρες και μηχανικός αερισμός. Αυτές οι 5 βασικές αρχές θα εφαρμοστούν ακριβώς στον Ταύρο, σε ένα κτίριο που θα γίνει ακριβώς αυτό που βλέπετε εδώ σε μεγαλύτερη κλίμακα. Πάλι με sponsoring και με crowdfunding, δηλαδή ο κόσμος μπορεί να συνδράμει ακόμα και με 5 ευρώ στην καμπάνια που κάνουμε με την Greenpeace και το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου. Και είναι κρίμα στην Ελλάδα με τόσο καλό καιρό να υπάρχει κόσμος που ζει σε συνθήκες ενεργειακής φτώχειας το 2022. Η ενεργειακή φτώχεια είναι στην ουσία από τη μία η αδυναμία πληρωμής λογαριασμών που έχουν να κάνουν με την ενέργεια και από την άλλη οι ανάγκες μας να είναι τόσο μεγάλες που να μην μπορούμε γενικά να τις καλύψουμε και ποτέ να μην είμαστε ικανοποιημένοι. Με ένα απλό παράδειγμα, αυτό σημαίνει και ακόμα το να κρυώνουμε πολύ στο σπίτι μας το χειμώνα ή να ζεσθενόμαστε υπερβολικά το καλοκαίρι, δηλαδή να μην έχουμε θερμική άνεση ή ας πούμε οι λογαριασμοί να ξεπερνάνε το 15-20% του εισοδήματός μας. Αυτά μαζί συνθέτουν την ενεργειακή φτώχεια. Κάναμε τη σύμπραξη με το Ινστιτούτο Παθητικού Κτηρίου και το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου και προσπαθούμε να διευρύνουμε τη γνώση σε σχέση με τα παθητικά κτίρια και να δημιουργήσουμε ένα project πιλότο για το πώς θα έπρεπε να γίνονται όλες οι ανακαινήσεις και οι παρεμβάσεις από εδώ και στο εξής, για να πιάσουμε και τους κλιματικούς μας στόχους και για να ζούμε καλύτερα όλοι μας μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Η μαμά δεν πολύ μιλάει για τους δικούς της. Έχει πει πως είχε μαλώσει με τον παππού μου πολύ πριν γεννηθώ και δεν θέλει να το συζητάει.